Ιανουάριος του 1964. Ο Πάπας ο Έκτος συναντάται με τον Οικουμενικό Πατριάρχη Αθηναγόρα στα Ιεροσόλυμα. Η συνάντηση χαρακτηρίζεται ιστορική, καθώς είναι η πρώτη φορά μετά το σχίσμα το 1054 που ο Οικουμενικός Πατριάρχης συναντάται με την κεφαλή της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Μάιος του 1999 ο Πάπας Ιωάννης Παύλος II επισκέπτεται τη Ρουμανία. Μια κατεξοχήν ορθόδοξη χώρα. Γίνεται δεκτός με τιμές από τον Πατριάρχη Θεόκτιστο. Είναι η πρώτη φορά που Ποντίφικας επισκέπτεται τη γείτονα σε μια προσπάθεια να αμβληθούν οι αντιθέσεις του παρελθόντος. Φεβρουάριος του 2000 ο ηγέτης της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας φτάνει στα Ιεροσόλυμα και πατά τα ιερά χώματα της Μονής του Όρου Σινά. Ζητά να προσευχηθεί και να πάρει ευλογία. Κινείται αργά από το βάρος των 80 χρόνων και τα προβλήματα υγείας που αντιμετωπίζει είναι εμφανή. Λίγο αργότερα συναντάται με τον τότε Πατριάρχη Ιεροσολύμων Διόδωρο. Ανταλλάσσουν μαζί ευχές ειρήνης. «27 Ιουνίου του 1995, ανήμερα Πέτρου και Παύλου. Το Βατικανό γιορτάζει τη θρονική εορτή του Αποστόλου Πέτρου. Στο κεντρικό εξώστη δίπλα-δίπλα οι δύο κεφαλές του χριστιανισμού δηλώνουν αμοιβαίο σεβασμό και αγάπη. Camminiamo ed annunziamo la riconciliazione e l'unità. Quindi, fratelli e sorelle, abbiate coraggio. Το μήνυμα ενωτικό. Auguri a tutti. Col Papa ci amiamo molto. Ringraziamo. 947 χρόνια πέρασαν από το σχίσμα των εκκλησιών Ανατολής και Δύσης, κι όμως οι διαφορές δεν διευθετήθηκαν παρά τις εκατέρωθεν προσπάθειες. Σήμερα, στην αυγή του 21ου αιώνα, ο ερχομός του Πάπα στην Αθήνα διχάζει. Γιατί όμως? Ο Δημήτριος Γόνης, καθηγητής ιστορίας των Ορθόδοξων Σλαβικών Εκκλησιών του Πανεπιστημίου Αθηνών, είναι σαφής. Δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος από την επίσκεψη του Πάπας στη συγκεκριμένη περίπτωση. Αν μιλάμε για δράση της Ουνίας ή για την δράση της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Και αν η επίσκεψη αυτή έχει πραγματικά έναν προσκυνηματικό χαρακτήρα. Τι χαρακτήρα θα μπορούσε να έχει άλλον? Μπορούσε να έχει και μια επίδειξη δυνάμεως όπως γίνεται σε άλλες χώρες, δηλαδή να γίνει μια λειτουργία σε ένα στάδιο, σε έναν ανοιχτό χώρο. Παντελώς αρνητική στην επίσκεψη του Ποντίφικα είναι η πλειονότητα της ιεραρχίας στο Άγιο Όρος και ο Σύνδεσμος Κληρικών Ελλάδος, αλλά και φανατικοί πιστοί οι οποίοι προσανατολίζονται σε κινητοποιήσεις. Την προσεχή εβδομάδα θα έχει συγκληθεί η ιεραρχία της Εκκλησίας των Γνησίων Ορθοδόξων Χριστιανών υπό τον Αρχιεπίσκοπο Χρυσόστομο, όπου θα συζητηθεί το θέμα της επισκέψεως του Ποντίφικα στην χώρα μας και θα πάρθει η απόφαση ποιες θα είναι ακριβώς οι αντιδράσεις της Εκκλησίας μας, όχι όμως στη μορφή λαοσυνάξεων ή οποιασδήποτε άλλης κατάστασης πεζοδρομίου. Γιατί όμως ο Πάπας είναι από πολλούς ανεπιθύμητος? 1204, τέταρτη σταυροφορία, και ο αλάθητος τότε Πάπας Ινοκέντιος ο Τρίτος έκανε το μοιραίο λάθος και κυρίευσε την Κωνσταντινούπολη. 797 χρόνια αργότερα ζητούνται ακόμη ευθύνες. Όταν οργανώνεις μια σταυροφορία με σκοπό να απελευθερώσεις τους Αγίους Τόπους από τους απίστους και παρεκκλίνεις και αντί να βρεθείς στην Παλαιστίνη, βρίσκεσαι στην Κωνσταντινούπολη, καταλαμβάνεις την έδρα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, δηλαδή της Ανατολικής Ορθοδοξίας. Καταλύεις μια αυτοκρατορία, καταστρέφεις πολύτιμους θησαυρούς, κλέβεις πολύτιμους θησαυρούς, τους μεταφέρεις στην Δύση και θα έλεγε κανείς ότι το τέλος της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας δεν συνδέεται με το 1453, αλλά με το 1204. Εκεί είναι η αρχή του τέλους της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Τι άλλη μεγαλύτερη ζημιά θα μπορούσε να κάνει στην κατ' εμάς Ανατολή ο Παπάς Ρώμης? Στις 8 Μαρτίου του περασμένου έτους, ο Πάπας δημοσίως, δια της τηλεοράσεως, απτυνόμενος σε όλο τον κόσμο, είπε: «Ζητώ συγγνώμη για όσα δεινά η Καθολική Εκκλησία επέφερε στην Ορθόδοξη Εκκλησία γενικά».
Η ιστορία αποδεικνύει για τους Ορθοδόξους πως ο Πάπας δεν είναι αλάθητος. Άποψη που συμμερίζεται κατά το ήμιση ο Επίσκοπος των Ουνητών στην Αθήνα, Ανάργυρος. Έχει κάνει λάθη. Ασφαλώς πολλά λάθη. Αλλά τα λάθη αυτά δεν είναι θεολογικά. Άλλα τα θεολογικά και άλλα τα ανθρώπινα, άλλα τα εκκλησιαστικά. Ένα από τα μεγαλύτερα αγκάθια στις σχέσεις των δύο εκκλησιών είναι η Ιουνία. Η λέξη προέρχεται από το λατινικό ούνιο, που σημαίνει ένωση, και επί της ουσίας σημαίνει πως χριστιανοί καθολικοί ή και πρώην Ορθόδοξοι, ακόμη και έγγαμοι ιερείς και πιστοί, διατηρώντας το βυζαντινό τυπικό στις λατρείες, ασπάζονται τα δόγματα του ρωμαιοκαθολικισμού, όπως είναι το πρωτείο του Πάπα και το αλάθητο. Σύμφωνα με τους Ορθοδόξους, το Βατικανό μέσω της Ουνίας προσέγγιζε πρώτα την ιεραρχία τοπικών εκκλησιών. Λειτουργήσε η Ιουνία σαν μια πέμπτη φάλαγγα. Δεν απευθύνονταν σε μια εκκλησία καθολικός, αλλά προσήγγιζε έναν φιλόδοξο επίσκοπο ή προσήγγιζε την κεφαλή μιας τοπικής εκκλησίας, η οποία εκφράζονταν από ένα σώμα επισκόπων, και άρχισε με υποσχέσεις ότι θα βελτιώσει τη θέση τους, θα βελτιώσει τα οικονομικά τους, υπόσχονταν βοήθεια ποικίλη κτλ. Και έτσι παγίδευε, θα έλεγε κανείς ότι μερικές φορές η Ιουνία ξεκίνησε από την κεφαλή, όχι από το λαό. Ο 25 έτη επίσκοπος των 1500 Ουνητών στην Ελλάδα, Ανάργυρος, όμως έχει διαφορετική άποψη. Είναι ανιστόρητο και απαράδεκτο, γιατί όταν μου λέτε εγώ είμαι κλέφτης, μένα με προσβάλλει πολύ αυτό. Όταν λέει, δεν το λέτε εσείς, μέσω σας μιλώ. Όταν λέγουν και διαδίδουν ότι είναι δόλιος τρόπος, εμένα με θλίβει πάρα πολύ. Διότι ούτε στο όνειρό μου δεν έχω δει τέτοιο πράγμα. Και όχι μόνο αυτό, ενώπιον τηλεοράσης δηλώνω επίσημα, έχω δεχθεί σε σύσκεψη από τώρα με εσάς αρκετούς που μου ζήτησαν να γίνουν καθολικοί. Όχι, είστε χριστιανοί, θα μείνετε εκεί πέρα που είστε. Το λέω δημοσίως αυτό. Γιατί το λέτε? Διότι είναι χριστιανοί, μα δεν χρειάζεται να ζήσουν χριστιανοί. Είναι καλή. Ο κακός εφόσον εκείνοι μπορεί να αναγνώρισαν ότι ο καθολικισμός τους εκφράζει περισσότερο. Εγώ δεν θα τους δεχθώ. Γιατί? Όχι, δεν θα τους δεχθώ. Όταν υπάρχει αυτό το προήμιο, θα λέγαμε, του φανατισμού. Ο Σεβασμιότατος Ανάργυρος, γεννημένος και μεγαλωμένος στα Γιαννιτσά ως καθολικός, τονίζει πως του κακοφαίνεται όταν το ρωτούν αν είναι Έλληνας και επιθυμεί να ενταχθεί, όπως λέει, στους κόλπους της Ελλαδικής Εκκλησίας. Ο πρώτος ο οποίος επιθυμεί την εξαφάνισή του ως Ελληνόρθωμος, ως ενωτικός επίσκοπος που δημιουργεί αθελά μου πρόβλημα, είμαι εγώ. Δηλαδή. Με ποια έννοια? Αύριο μεθαύριο, υποτίθεται, θεωρητικά μιλάμε τώρα, εάν η Ανατολή υπογράψει την ένωση με τη Δύση, εγώ αυτομάτως εξαρτώμαι από την Ιερά Σύνοδο της τοπικής εκκλησίας Ελλάδος. Εντάσσομαι εδώ, στην Ελλαδική Εκκλησία. Αυτομάτως. Εγώ το πρόβλημα που έχω είναι το εξής, σαν καθολικός. Πιστεύω, εν καλή συνειδήση, ότι ο Πέτρος και ο διάδοχος του εννοείται, η διάδοχή του, έχει κάποιο προτέρημα εξουσίας έναντι των άλλων. Ο δρόμος για την ένωση όμως είναι μάλλον πολύ μακρύς. Οπωσδήποτε είναι πολύ λίγες οι πιθανότητες, γιατί εξαρτάται από τις προϋποθέσεις με τις οποίες προχωρούμε στο διάλογο. Και σας είπα προηγουμένως ότι ο διάλογος έχει ξεκινήσει με αυτά τα οποία μας ενώνουν και όχι με αυτά τα οποία μας χωρίζουν.